Υπάρχουν νύχτες που ο ύπνος δεν είναι απλώς ανάπαυση. Είναι σαν να ανοίγει ένα παράθυρο μέσα στην ψυχή και κάτι από το αόρατο διασχίζει τη σιωπή. Ξυπνάμε με την καρδιά ανήσυχη, με το πρόσωπο κάποιου που έφυγε ακόμα ζωντανό στη μνήμη. Και η ερώτηση αναδύεται, αναπόφευκτη. Γιατί ονειρεύτηκα αυτό το πρόσωπο? Ήταν απλώς ανάμνηση, ήταν νοσταλγία ή μήπως ο ουρανός ήθελε να μου πει κάτι? Από τους πρώτους αιώνες, οι Άγιοι της Εκκλησίας προειδοποιούσαν ότι δεν είναι κάθε όνειρο απλό και ότι υπάρχουν στιγμές που ο Θεός μιλά με σύμβολα, όχι με λόγια. Το μυστήριο της ανθρώπινης ψυχής είναι βαθύ και τα όνειρα, όταν έρχονται με ειρήνη και φως, μπορούν να αποκαλύψουν ότι ο κόσμος των ζωντανών και των κεκοιμημένων εν Κυρίω δεν είναι τόσο μακριά όσο νομίζουμε. Ο Άγιος Παΐσιος του Αγίου Όρους συνήθιζε να λέει ότι ο Θεός μιλά με τρόπο απαλό και ότι μερικές φορές το κάνει μέσω αυτού που η καρδιά καταλαβαίνει, αλλά η λογική δεν εξηγεί. Υπάρχουν όνειρα που γεννιούνται από την αναταραχή της ημέρας, άλλα που έρχονται από τη δική μας φαντασία, αλλά υπάρχουν και εκείνα που κατεβαίνουν σαν άβρα του πνεύματος, φέρνοντας μήνυμα που δεν σβήνει με το ξύπνημα. Και όταν αυτό το μήνυμα φέρνει το πρόσωπο κάποιου που έχει φύγει, χρειάζεται διάκριση και προσευχή, γιατί για τον Ορθόδοξο Χριστιανό τίποτα δεν είναι τυχαίο. Όλα μπορεί να είναι πρόσκληση σε επαγρύπνηση, σε μεσιτεία, σε αγάπη που συνεχίζεται ακόμα και πέρα από τον τάφο. Στη σιωπή της νύχτας, η καρδιά θυμάται αυτούς που αγάπησε και ίσως είναι ο ίδιος ο ουρανός που ξυπνά αυτή την ανάμνηση. Ίσως ο Θεός επιτρέπει να σκεφτόμαστε αυτούς που έφυγαν όχι για να προκαλέσει φόβο, αλλά για να αναζωπυρώσει την προσευχή. Η Ορθοδοξία διδάσκει ότι οι κεκοιμημένοι εν Χριστώ δεν είναι απόντες, απλώς άλλαξαν κατοικία και ότι μεταξύ του θυσιαστηρίου της γης και του θυσιαστηρίου του ουρανού υπάρχει δεσμός αγάπης που ο θάνατος δεν σπάει. Όταν το όνομα κάποιου κεκοιμημένου επισκέπτεται το όνειρό μας, μπορεί να είναι θεϊκή κλίση να θυμηθούμε ότι η αγάπη δεν τελειώνει, απλώς μεταμορφώνεται σε οικεσία και σε φως. Σήμερα θα κατανοήσετε στο φως των Αγίων Πατέρων και της πνευματικής διάκρισης του Αγίου Παϊσίου τι πραγματικά σημαίνει να ονειρεύεστε κάποιον που έχει φύγει. 3 πνευματικοί δρόμοι, 3 τρόποι με τους οποίους ο ουρανός μπορεί να αγγίξει την ανθρώπινη καρδιά μέσω αυτού του σιωπηλού μυστηρίου. Μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος, γιατί στον τελευταίο βρίσκεται το βαθύτερο σημάδι του θεϊκού ελέους. Και πριν συνεχίσουμε, γράψτε στα σχόλια: «Παναγία, φώτισε το νου μου και κάθαρε τα όνειρά μου». Πριν ανακαλύψουμε τι σημαίνει, πρέπει να καταλάβουμε κάτι κρίσιμο. Δεν είναι κάθε όνειρο που αγγίζει την ψυχή από τον ουρανό και δεν είναι κάθε ανάμνηση που ξυπνά δάκρυα από τον Θεό. Οι Άγιοι Πατέρες της Εκκλησίας πάντα δίδασκαν ότι η διάκριση είναι η καρδιά της πνευματικής ζωής. Το ίδιο όνειρο που παρηγορεί μπορεί και να μπερδεύει αν ο άνθρωπος το δεχτεί χωρίς προσευχή. Γι' αυτό η Ορθοδοξία μας καλεί να κοιτάμε το αόρατο με ταπείνωση, χωρίς περιέργεια και χωρίς φόβο. Το όνειρο μπορεί να είναι επίσκεψη του πνεύματος, αλλά μπορεί και να είναι αντανάκλαση συναισθημάτων, σκέψεων, πόνων που δεν έχουν θεραπευτεί ακόμα. Ο πνευματικός άνθρωπος δεν απορρίπτει το μυστήριο, αλλά το παραδίδει στον Θεό πριν το ερμηνεύσει. Ο Άγιος Παΐσιος έλεγε ότι ο εχθρός εκμεταλλεύεται τη φαντασία για να εξαπατήσει την ανήσυχη καρδιά, ενώ ο Θεός ενεργεί στην απλότητα της ειρήνης. Υπάρχουν όνειρα που έρχονται σαν απαλό άρωμα, φέρνοντας παρηγοριά και φως. Και υπάρχουν άλλα που αφήνουν την ψυχή ανήσυχη, μπερδεμένη, ταραγμένη. Το πρώτο έρχεται από αγάπη, το δεύτερο από προσκόλληση. Όταν η καρδιά είναι γεμάτη αναμνήσεις που δεν έχουν παραδοθεί στον Θεό, τα όνειρα γίνονται αντανάκλαση αυτού που ακόμα χρειάζεται θεραπεία. Μερικές φορές, ο κεκοιμημένος που εμφανίζεται στο όνειρο
Δεν έρχεται να ζητήσει κάτι, αλλά να αποκαλύψει ότι υπάρχει μέσα μας πληγή άλυτη, συγχώρεση που δεν δόθηκε ακόμα, προσευχή που ξεχάστηκε. Γι' αυτό η Εκκλησία διδάσκει να δεχόμαστε κάθε όνειρο με φρόνηση, εξετάζοντας τους καρπούς του. Αν αφήνει ειρήνη, είναι σημάδι χάριτος. Αν αφήνει ταραχή, είναι πρόσκληση σε προσευχή. Ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακος έλεγε ότι ο διάβολος μεταμφιέζεται ακόμα και σε μορφή φωτός για να εξαπατήσει όσους κοιμούνται, αλλά η καθαρή ψυχή αναγνωρίζει αυτό που έρχεται από τον Θεό, γιατί νιώθει ειρήνη ακόμα και μέσα στην έκπληξη. Η αληθινή ουράνια παρουσία ποτέ δεν επιβάλλει φόβο. Μπαίνει με τρυφερότητα, φωτίζει την καρδιά και ξυπνά αγάπη. Όταν ο άνθρωπος ξυπνά με επιθυμία να προσευχηθεί, να συγχωρήσει, να προσφέρει κάτι για όσους έφυγαν, αυτό είναι σημάδι ότι πέρασε ο Θεός. Όταν ξυπνά με άγχος, υπερηφάνεια ή πνευματική ματαιοδοξία, πρέπει αμέσως να σιωπήσει και να προσευχηθεί. «Κύριε, φώτισέ με για να μην εξαπατηθώ». Έτσι, η Ορθοδοξία μας διδάσκει ότι τα όνειρα με κεκοιμημένους είναι εσωτερικό σχολείο. Σε αυτά ο ουρανός μερικές φορές μιλά και μερικές φορές απλώς αντανακλά την ίδια μας την ψυχή. Το σημαντικό είναι τι γεννιέται μετά. Αν το όνειρο οδηγεί στο καλό, στην προσευχή και στην ευσπλαχνία, είναι ευλογία. Αν οδηγεί σε περιέργεια, ματαιοδοξία ή φόβο, πρέπει να προσφερθεί στον Θεό και να ξεχαστεί. Δεν είναι το όνειρο που αποκαλύπτει την αλήθεια, αλλά η χάρη που το συνοδεύει. Γι' αυτό, κάθε φορά που θυμόμαστε κάποιον που έφυγε, ακόμα και σε όνειρο, πρέπει να απαντάμε με αγάπη και μεσιτεία. Η μνήμη που προσεύχεται είναι ισχυρότερη από οποιαδήποτε όραση. Ο Άγιος Παΐσιος επαναλάμβανε ότι όποιος κοιμάται σε προσευχή ξυπνά υπό προστασία. Έλεγε ότι ο άνθρωπος που τελειώνει την ημέρα με καρδιά ειρηνική παραδίδει τον ύπνο στο Άγιο Πνεύμα. Τότε, αν έρθει όνειρο, δεν θα είναι απλώς εικόνα, αλλά μήνυμα αγάπης. Και αν έρθει σιωπή, θα είναι και αυτό σημάδι φροντίδας, γιατί μερικές φορές ο Θεός μιλά με την απουσία για να καθαρίσει την επιθυμία. Η αληθινή διάκριση γεννιέται όταν μαθαίνουμε να παραδίδουμε τα πάντα στον Κύριο, ακόμα και όσα δεν καταλαβαίνουμε. Γι' αυτό δεν πρέπει να φοβόμαστε ότι εμφανίζεται στα όνειρά μας, αλλά να τα χρησιμοποιούμε ως αφορμή καθαρισμού. Κάθε ανάμνηση μπορεί να γίνει προσευχή και κάθε όνειρο μπορεί να μεταμορφωθεί σε οικεσία. Ίσως ο Θεός να λέει απλώς «Θυμήσου αυτούς που αγάπησες και προσευχήσου για αυτούς». Ίσως ο ουρανός να υπενθυμίζει ότι η αγάπη δεν πεθαίνει, αλλά χρειάζεται να τρέφεται. Και είναι ακριβώς εδώ που ο Άγιος Παΐσιος αρχίζει να μας διδάσκει την πρώτη πνευματική σημασία των ονείρων με κεκοιμημένους, αυτή που αποκαλούσε σημάδι θεϊκής ευσπλαχνίας. Όταν ο ουρανός αγγίζει την ψυχή όχι για να τρομάξει, αλλά για να ξυπνήσει την αγάπη που προσεύχεται. Η πρώτη πνευματική σημασία που αποκάλυπτε ο Άγιος Παΐσιος για τα όνειρα με κεκοιμημένους είναι αυτή της θεϊκής ευσπλαχνίας. Ο Άγιος έλεγε ότι όταν ο Θεός επιτρέπει να δούμε κάποιον που έφυγε, δεν είναι για να γεννήσει φόβο, περιέργεια ή πνευματική ματαιοδοξία, αλλά για να αναζωπυρώσει μέσα μας την αγάπη που μεσιτεύει. Το όνειρο, σε αυτή την περίπτωση, δεν είναι επικοινωνία νεκρών, αλλά κίνηση ουρανού, ώστε η ζωντανή ψυχή να θυμηθεί την αποστολή της να προσεύχεται. Η αληθινή αγάπη δεν τελειώνει στον θάνατο και το όνειρο είναι πολλές φορές ο τρόπος που η καρδιά ξυπνά για να θυμηθεί ότι η αγάπη πρέπει να συνεχίσει να ενεργεί ακόμα και πέρα από τον χωρισμό. Ο Άγιος Παΐσιος εξηγούσε ότι η ανθρώπινη ψυχή είναι ζωντανή γέφυρα μεταξύ ορατού και αόρατου και ότι όταν κάποιος ονειρεύεται και κοιμημένο, το Άγιο Πνεύμα μπορεί να τον καλεί να ασκήσει ευσπλαχνία. Δεν είναι η ψυχή του νεκρού που έρχεται να ζητήσει, αλλά ο Θεός που έρχεται να θυμίσει. Είναι το διακριτικό άγγιγμα χάριτος που καλεί τον άνθρωπο να μετατρέψει την ανάμνηση σε οικεσία. Όταν η ανάμνηση έρχεται με τρυφερότητα και όχι απελπισία, με επιθυμία προσευχής και όχι περιέργειας,
Αυτό είναι σημάδι θεϊκής ενέργειας. Ο Άγιος έλεγε ότι υπάρχουν προσευχές που γεννιούνται μόνο μετά το όνειρο, γιατί εκεί, στη σιωπή της αυγής, η καρδιά ανοίγει με ειλικρίνεια. Στα μοναστήρια του Αγίου Όρους, οι μοναχοί συνήθιζαν να λένε ότι ο Θεός μιλά τη νύχτα σε όσους δεν τον άκουσαν την ημέρα. Ο ύπνος είναι ο χρόνος που πέφτουν οι μάσκες και η ψυχή εμφανίζεται μπροστά στον Θεό όπως είναι. Όταν σε αυτή την κατάσταση ευαλωτότητας αναδύεται η ανάμνηση κάποιου που έφυγε, η πρώτη κίνηση πρέπει να είναι προσευχή. «Κύριε, ελέησον αυτή την ψυχή και εμένα», έλεγε ο Άγιος Παΐσιος. Αυτή η σύντομη επίκληση αρκεί για να μετατρέψει το όνειρο σε ευλογία. Ακόμα κι αν το όνειρο φαίνεται μπερδεμένο ή χωρίς νόημα, η προσευχή το καθαρίζει και το μετατρέπει σε κανάλι ελέους. Υπάρχουν άνθρωποι που ονειρευόμενοι και κοιμημένο ξυπνούν κλαίγοντας και λένε ότι νιώθουν νοσταλγία. Ο Άγιος Παΐσιος δίδασκε ότι αυτά τα δάκρυα είναι σπόροι προσευχής. Το συναίσθημα που δένει την καρδιά με την αγάπη είναι και εργαλείο χάριτος. Η Ορθόδοξη Εκκλησία δεν βλέπει σε αυτό δυσιδαιμονία, αλλά ευκαιρία. Το όνειρο μπορεί να είναι τρόπος να θυμηθεί ο άνθρωπος να προσφέρει πανηχίδα, να ανάψει κερί, να προσευχηθεί τρισάγιο, να δώσει ελεημοσύνη για την ψυχή που θυμήθηκε. Ο ουρανός χρησιμοποιεί το ανθρώπινο για να διδάξει το θεϊκό. Όταν η ανάμνηση οδηγεί σε ελεημοσύνη και προσευχή, το όνειρο εκπλήρωσε τον πνευματικό σκοπό του. Ο Άγιος προειδοποιούσε ότι το λάθος αρχίζει όταν ο άνθρωπος προσπαθεί να ερμηνεύσει το όνειρο με ανθρώπινη λογική ή ανεξέλεγκτο συναίσθημα. Το όνειρο δεν πρέπει να συζητιέται, να αναλύεται ή να διαδίδεται, αλλά να προσφέρεται στον Θεό σιωπηλά. Η αληθινή διάκριση γεννιέται στην ταπείνωση. Η καρδιά πρέπει να ρωτήσει: τι ξύπνησε αυτό το όνειρο μέσα μου, αγάπη ή φόβο, ειρήνη ή ταραχή? Και η απάντηση θα αποκαλύψει την προέλευσή του. Η θεϊκή ευσπλαχνία ποτέ δεν φέρνει σύγχυση, αλλά επιθυμία να κάνει το καλό. Το όνειρο που γεννιέται από χάρη είναι αυτό που ξυπνά τον άνθρωπο να αγαπήσει ξανά, ακόμα και όποιον δεν είναι πια στη γη. Έτσι, η πρώτη πνευματική σημασία των ονείρων με και κοιμημένους, σύμφωνα με τον Άγιο Παΐσιο, είναι η κλίση σε μεσιτεία. Ο ουρανός επιτρέπει την ανάμνηση, ώστε η αγάπη να γίνει προσευχή και η λύθη να μετατραπεί σε έλεος. Ο Άγιος έλεγε ότι όποιος προσεύχεται για όσους κοιμούνται στον θάνατο βρίσκει έλεος όταν και ο ίδιος κοιμηθεί. Κάθε προσευχή που προσφέρεται για όσους έφυγαν είναι σπόρος φωτός που ο ίδιος ο πιστός θα θερήσει στην αιωνιότητα. Και είναι σε αυτό το μυστήριο σιωπηλής ευσπλαχνίας που ο άνθρωπος μαθαίνει ότι η αγάπη είναι ισχυρότερη από το θάνατο και ότι ακόμα και το όνειρο μπορεί να είναι εργαλείο σωτηρίας. Μείνετε μαζί μου, γιατί ο Άγιος Παΐσιος εξηγούσε ακόμα ότι υπάρχει δεύτερη πνευματική σημασία στα όνειρα με και κοιμημένους, βαθύτερη και πολλές φορές πιο απαιτητική. Έλεγε ότι μερικές φορές το όνειρο δεν έρχεται μόνο για να παρηγορήσει, αλλά για να διορθώσει, να προειδοποιήσει, να ξυπνήσει την ψυχή που ξέχασε τον δρόμο της ταπείνωσης και της επαγρύπνησης. Η δεύτερη πνευματική σημασία που δίδασκε ο Άγιος Παΐσιος για τα όνειρα με και κοιμημένους είναι αυτή της θεϊκής προειδοποίησης. Έλεγε ότι ο Θεός, στο έλεος του, μερικές φορές επιτρέπει στον άνθρωπο να δει σε όνειρο πρόσωπο από το παρελθόν, όχι για να παρηγορήσει, αλλά για να προειδοποιήσει. Το όνειρο σε αυτή την περίπτωση γίνεται καθρέφτης ψυχής, σημάδι ότι κάτι χρειάζεται καθαρισμό, επισκευή ή ανάμνηση μπροστά στον θρόνο του Θεού. Όταν η ανάμνηση έρχεται με ανησυχία, όταν η εικόνα του κεκοιμημένου ξυπνά μετάνοια, πόνο ή αίσθηση επίγοντος, ο Άγιος έλεγε ότι είναι το Άγιο Πνεύμα που καλεί σε μεταστροφή. Δεν είναι η ψυχή που επιστρέφει, αλλά η συνείδηση που ξυπνά. Η Ορθόδοξη Εκκλησία πάντα δίδασκε ότι τα όνειρα μπορεί να χρησιμοποιηθούν από τον Θεό, αλλά μπορεί και να αντανακλούν την πνευματική κατάσταση του ανθρώπου. Γι' αυτό
Ο Άγιος Παΐσιος επέμενε, ο πιστός πρέπει να δέχεται κάθε όνειρο με ταπείνωση, χωρίς φόβο και χωρίς δυσιδαιμονία. Αν το όνειρο φέρνει ανησυχία, δεν πρέπει να ερμηνευτεί ως κατάρα ή σκοτεινή παρουσία, αλλά ως πρόσκληση σε προσευχή και καθαρισμό. Ο Άγιος έλεγε ότι ο Θεός μιλά στην καρδιά του ανθρώπου με πολλούς τρόπους και μερικές φορές χρησιμοποιεί ακόμα και τη σιωπή και την ανάμνηση νεκρών για να τον κάνει να θυμηθεί το ουσιώδες. Η ζωή είναι σύντομη και η αγάπη πρέπει να βιώνεται με μετάνοια και πίστη. Υπάρχουν άνθρωποι που ονειρεύονται επανειλημμένα κάποιον που έφυγε και ξυπνούν με βάρος στην ψυχή. Ο Άγιος Παΐσιος εξηγούσε ότι σε αυτές τις περιπτώσεις ίσως ο Θεός να θυμίζει ότι υπάρχει κάτι ανολοκλήρωτο μεταξύ ζωντανού και νεκρού, λέξη που δεν υπόθηκε, προσβολή που δεν συγχωρέθηκε, προσευχή που δεν έγινε ποτέ. Το όνειρο είναι τότε έκκληση σε πνευματική συμφιλίωση. Ο Άγιος έλεγε ότι σε αυτές τις στιγμές η καλύτερη στάση είναι να ανάψει κανείς κερί μπροστά στην εικόνα της Παναγίας και να προσευχηθεί για αμφότερους, ζητώντας το Άγιο Πνεύμα να καθαρίσει τις αναμνήσεις και να αποκαταστήσει την ειρήνη. Γιατί, σύμφωνα με αυτόν, δεν υπάρχει ανάπαυση για νεκρούς χωρίς συγχώρεση ζωντανών και δεν υπάρχει ειρήνη για ζωντανούς χωρίς προσευχή για νεκρούς. Οι πατέρες της ερήμου προειδοποιούσαν επίσης ότι ο Θεός μερικές φορές επιτρέπει ανήσυχα όνειρα για να εμποδίσει την ψυχή να απομακρυνθεί από τον δρόμο σωτηρίας. Όνειρο και κοιμημένου μπορεί να θυμίσει την βραχύτητα ζωής, την αξία εξομολόγησης, την επίγουσα μεταστροφή. Ο Άγιος Ιωάννης Χρυσόστομος έλεγε ότι ο σοφός άνθρωπος είναι αυτός που μετατρέπει ακόμα και τον φόβο σε προσευχή. Όταν το όνειρο προκαλεί δυσφορία, ο πιστός πρέπει να γονατίσει και να πει «Κύριε, αν αυτό το συναίσθημα έρχεται από σένα, μετέτρεψέ το σε μετάνοια, αν όχι σβήσε το με την ειρήνη σου». Έτσι το όνειρο γίνεται εργαλείο καθαρισμού και ό,τι θα μπορούσε να είναι βασανιστήριο μετατρέπεται σε χάρη. Ο Άγιος Παΐσιος έλεγε ότι πολλοί τον επισκέπτονταν τρομαγμένοι, πιστεύοντας ότι τα όνειρά τους σήμαιναν προμηνύματα. Εκείνος με γαλήνη απαντούσε «Μην φοβάσαι. Κανένα όνειρο δεν έχει εξουσία πάνω σου όταν η καρδιά σου είναι παραδομένη στον Θεό». Ο Άγιος δίδασκε ότι ο φόβος είναι η πρώτη πόρτα από την οποία προσπαθεί να μπει ο εχθρός, αλλά η αγάπη είναι η ασπίδα που την κλείνει. Ο πιστός δεν πρέπει να ζει ερμηνεύοντας όνειρα, αλλά προσευχόμενος μαζί τους. Η προσευχή μετατρέπει ακόμα και τον εφιάλτη σε ευλογία, γιατί το Άγιο Πνεύμα μπορεί να αγιάσει ό,τι ο άνθρωπος προσφέρει με ειλικρίνεια. Όταν το όνειρο προκαλεί ανησυχία, ο Άγιος συνιστούσε να μην τρέχει κανείς να βρει εξηγήσεις, αλλά να αναζητήσει την Εκκλησία, να συμμετάσχει στη Θεία Λειτουργία, να εξομολογηθεί, να προσφέρει τρισάγιο, να κάνει μνημόσυνο για κεκοιμημένους. Έλεγε ότι η ψυχή που τρέφεται από την ευχαριστία αναγνωρίζει τον ουρανό ακόμα και κοιμόμενη. Και γι' αυτό όποιος ζει μυστηριακά δεν φοβάται ό,τι ονειρεύεται, γιατί η ανάπαυσή του φυλάσσεται από χάρη. Η δεύτερη πνευματική σημασία λοιπόν είναι η ελεήμων προειδοποίηση. Το όνειρο μπορεί να είναι ο τρόπος που ο ουρανός καλεί τον άνθρωπο να εξετάσει τη ζωή του και να συμφιλιώσει ό,τι ξεχάστηκε. Δεν είναι τιμωρία ούτε δυσιδαιμονία, αλλά σημάδι απαιτητικής αγάπης. Ο Θεός δεν μιλά για να τρομάξει, αλλά για να ξυπνήσει. Όταν όνειρο ενοχλεί, ο πιστός δεν πρέπει να φεύγει, αλλά να ρωτά «Τι θέλει ο Θεός να θεραπεύσει μέσα μου μέσω αυτής της ανάμνησης». Αυτή είναι η σοφία που μετέδιδε ο Άγιος Παΐσιος. Το όνειρο, όταν δεχτεί με ταπείνωση, μπορεί να γίνει εξομολόγηση, μετάνοια και αναγέννηση. Και είναι ακριβώς εδώ που αρχίζει η τρίτη πνευματική σημασία, η πιο μυστηριώδης και ταυτόχρονα η πιο φωτεινή. Ο Άγιος Παΐσιος έλεγε ότι υπάρχουν όνειρα που δεν έρχονται ούτε για να παρηγορήσουν, ούτε για να προειδοποιήσουν, αλλά για να ενώνουν.
Σε αυτά ο ουρανός σκύβει πάνω στη γη για να θυμίσει ότι η αγάπη εν Χριστώ ποτέ δεν σπάει και ότι η κοινωνία των Αγίων συνεχίζεται ζωντανή ακόμα και όταν το σώμα κοιμάται στη σκόνη. Η τρίτη πνευματική σημασία που αποκάλυπτε ο Άγιος Παΐσιος για τα όνειρα με κεκοιμημένους είναι αυτή της αιώνιας κοινωνίας. Ο Άγιος έλεγε ότι υπάρχουν στιγμές που το όνειρο γίνεται παράθυρο από το οποίο η ψυχή βλέπει, έστω για μια στιγμή, την αόρατη αλήθεια της Βασιλείας του Θεού. Αυτά τα όνειρα δεν έρχονται με φόβο ούτε σύγχυση, αλλά με βαθιά ειρήνη, γαλήνη, που μένει ακόμα και μετά το ξύπνημα. Σε αυτά η ψυχή νιώθει ότι κάτι την άγγιξε, αλλά δεν ξέρει να εξηγήσει τι. Είναι σαν ο ουρανός να ανέπνευσε μέσα της, θυμίζοντάς της ότι ο θάνατος δεν είναι τέλος, αλλά πέρασμα. Ο Άγιος Παΐσιος δίδασκε ότι όταν η χάρη επιτρέπει τέτοιο όνειρο, είναι σημάδι ότι ο Θεός θέλει να θυμίσει στον άνθρωπο ότι οι δεσμοί αγάπης εν Χριστώ δεν καταστρέφονται από τον τάφο. Η Ορθόδοξη Εκκλησία πάντα επιβεβαίωνε ότι η κοινωνία των Αγίων δεν είναι συμβολική ιδέα, αλλά ζωντανή πραγματικότητα. Η προσευχή ξεπερνά τον χρόνο και η αγάπη μένει ενεργή δύναμη μεταξύ ζωντανών και κεκοιμημένων. Όταν πιστός ονειρεύεται κάποιον που πέθανε και ξυπνά σε ειρήνη, με καρδιά ελαφριά και πνεύμα γαλήνιο, πρέπει να καταλάβει ότι ο Θεός του χάρισε να συμμετάσχει για στιγμή σε αυτή την αόρατη κοινωνία. Το όνειρο είναι τότε ανάμνηση ουρανού, προαντίληψη αιωνιότητας. Ο Άγιος έλεγε ότι αυτές οι εμπειρίες δεν πρέπει να αναζητούνται ούτε να εξυμνούνται, αλλά να δέχονται με ευγνωμοσύνη και ταπείνωση, σαν πνοή πνεύματος που επισκέπτεται την καρδιά για να την ενισχύσει στην πίστη. Ο Άγιος Παΐσιος εξηγούσε ότι το όνειρο είναι, μερικές φορές, ο τρόπος που ο Θεός παρηγορεί τον άνθρωπο χωρίς λόγια. Όταν κάποιος υποφέρει από νοσταλγία αγαπημένου και τον βλέπει σε όνειρο γαλήνιο, χαμογελαστό, σε ειρήνη, δεν πρέπει να σκεφτεί ότι ήταν φυσική όραση, αλλά πνευματική παρηγοριά. Ο Θεός επιτρέπει στην καρδιά να δει ό,τι ο νους δεν μπορεί να κατανοήσει, ώστε η ελπίδα να μην σβήσει. Αυτή η ελπίδα είναι σπόρος αιώνιας ζωής, σιωπηλή υπενθύμηση ότι όλοι βαδίζουμε προς την ίδια ουράνια πατρίδα. Ο Άγιος έλεγε ότι όταν η αγάπη είναι καθαρή, διασχίζει το πέπλο θανάτου και συνεχίζει να υπηρετεί στη Βασιλεία. Στα μοναστήρια οι μοναχοί θυμούνταν τα λόγια του Αποστόλου Παύλου. Ούτε θάνατος, ούτε ζωή, ούτε άγγελοι, ούτε αρχές, τίποτα δεν θα μπορέσει να μας χωρίσει από την αγάπη του Θεού. Ο Άγιος Παΐσιος έλεγε ότι τα όνειρα κοινωνίας είναι αντανάκλαση αυτής της υπόσχεσης. Δεν έρχονται για να αποκαλύψουν μυστικά ή κρυφά μηνύματα, αλλά για να θυμίσουν στην ψυχή ότι ανήκει στη Βασιλεία. Είναι σαν ζωντανές εικόνες που το Άγιο Πνεύμα ζωγραφίζει στο νου για να αναζωπυρώσει την πίστη. Γι' αυτό ο Άγιος επέμενε, όταν όνειρο φέρνει ειρήνη και αγάπη, όταν οδηγεί τον άνθρωπο να ευχαριστήσει και όχι να ερωτήσει, είναι σημάδι ότι πέρασε ο Θεός σιωπηλά και άφησε ίχνος φωτός του. Η αιώνια κοινωνία δεν είναι κάτι που αρχίζει μετά θάνατο, αρχίζει εδώ, όταν η ψυχή μαθαίνει να αγαπά με καθαρότητα. Ο Άγιος Παΐσιος έλεγε ότι όποιος ζει σε προσευχή για νεκρούς ήδη γεύεται ουρανό πριν φύγει. Η προσευχή ενώνει ορατό και αόρατο, παρόν και αιώνιο. Όταν πιστός ονειρεύεται και κοιμημένο και ξυπνά με καρδιά σε προσευχή, το όνειρο γίνεται νυκτερινή λειτουργία, πνευματική συνάντηση μπροστά στον θρόνο ελέους. Η ψυχή και η ψυχή που θυμήθηκε συναντιούνται για στιγμή κάτω από το βλέμμα Θεού και από εκεί αναβλύζει ευλογία για αμφότερους. Ο Άγιος θύμιζε ότι δεν πρέπει να αναζητούμε αυτά τα όνειρα, γιατί η κοινωνία με Αγίους δεν εξαρτάται από ύπνο, αλλά από πίστη. Ο Ορθόδοξος Χριστιανός ζει ενωμένος με όσους έφυγαν κάθε φορά που τελεί Θεία Λειτουργία, όταν άρτος και ίνος γίνονται σώμα και αίμα Χριστού. Εκεί ζωντανοί και νεκροί είναι μαζί, σε αληθινή κοινωνία.
Το όνειρο όταν συμβαίνει είναι απλώς αντανάκλαση αυτής της αλήθειας, υπενθύμηση ότι η ουράνια λειτουργία έχει ήδη αρχίσει και ότι όλο το σύμπαν καλείται να συμμετάσχει. Ο Άγιος Παΐσιος έλεγε ότι η ψυχή που αγαπά Θεό δεν χρειάζεται να φοβάται θάνατο, γιατί ήδη ζει σε κοινωνία με αιώνιο. Γι' αυτό, όταν όνειρο δείχνει και κοιμημένο σε ειρήνη, όταν υπάρχει φως, γαλήνη και απουσία φόβου, ο πιστός πρέπει μόνο να ευχαριστήσει, λέγοντας «Δόξα Συ Κύριε που μου θύμισες ότι η αγάπη δεν πεθαίνει». Αυτή η αναγνώριση μετατρέπει το όνειρο σε προσευχή και την καρδιά σε ναό. Αυτή είναι η τρίτη και υψηλότερη πνευματική σημασία των ονείρων με κεκοιμημένους. Μας θυμίζουν ότι η Βασιλεία του Θεού είναι ήδη παρούσα και ότι όσοι έφυγαν δεν είναι απόντες, αλλά μεσιτεύουν, περιμένουν και μας συνοδεύουν στον δρόμο σωτηρίας. Ο Άγιος Παΐσιος έλεγε ότι όποιος μαθαίνει να βλέπει ζωή και θάνατο στο φως αυτής της κοινωνίας δεν φοβάται πια τίποτα, γιατί καταλαβαίνει ότι η αγάπη είναι το αληθινό όνομα αιωνιότητας. Αν φτάσατε μέχρι εδώ, είναι γιατί κάτι μέσα σας αναγνώρισε ότι υπάρχει βαθιά αλήθεια κρυμμένη σε αυτά τα μυστήρια. Τίποτα από όσα υπόθηκαν δεν είναι μακρινή θεωρία ή ποιητική ευσέβεια. Είναι η ίδια η ζωντανή εμπειρία ορθόδοξης πίστης που μας διδάσκει ότι ούτε θάνατος, ούτε λύθη, ούτε χρόνος μπορούν να χωρίσουν καρδιές που μένουν ενωμένες εν Χριστώ. Όταν ονειρεύεστε, προσεύχεστε ή απλώς θυμάστε κάποιον που έφυγε, ο ουρανός κινείται σιωπηλά. Η χάρη επισκέπτεται όσους ανοίγονται στο έλεος και η Παναγία συνεχίζει να μεσιτεύει με την ίδια αγάπη που είχε όταν στεκόταν όρθια δίπλα στο Σταυρό. Ο Άγιος Παΐσιος έλεγε ότι το μεγαλύτερο λάθος του σύγχρονου ανθρώπου είναι να πιστεύει ότι το πνευματικό τελειώνει όταν το ορατό σταματά. Αλλά η αγάπη δεν γνωρίζει σύνορα. Ξεπερνά ύπνο, χώρο και χρόνο. Και γι' αυτό κάθε ανάμνηση που προσφέρεται στον Θεό, κάθε προσευχή που προφέρεται στο όνομα όσων αγαπάμε, γίνεται φως που λάμπει στο αόρατο. Η Μητέρα του Θεού μαζεύει αυτές τις προσευχές και τις παρουσιάζει μπροστά στον θρόνο Χριστού, μετατρέποντας νοσταλγία σε ελπίδα και πόνο σε παρηγοριά. Αν το νιώθετε τώρα, είναι σημάδι ότι το Άγιο Πνεύμα άγγιξε την καρδιά σας. Γι' αυτό πριν κοιμηθείτε σήμερα, σβήστε φώτα, κάντε σιωπή και πείτε μόνο «Κύριε, δέξου όσους έφυγαν και οδήγησε όσους μένουν». Αυτή η απλή προσευχή έχει δύναμη να ενώνει ουρανό και γη. Δεν χρειάζεται να καταλάβουμε μυστήρια για να ζήσουμε πίστη, αρκεί να αγαπάμε και να εμπιστευόμαστε. Και τώρα σας ζητώ, μην αφήσετε αυτό το μήνυμα να μείνει μόνο σε εσάς. Αν σας άγγιξε, μοιραστείτε το με κάποιον που χρειάζεται παρηγοριά ή που έχασε αγαπημένο. Εγγραφείτε στο κανάλι για να συνεχίσουμε μαζί αυτόν το δρόμο πίστης και φωτός. Αφήστε like και γράψτε στα σχόλια «Κύριε Ελέησον». Ίσως μέσω της μαρτυρίας σας άλλη καρδιά απόψε βρει ειρήνη. Ήθε η ευλογία Κυρίου και η προστασία υπεραγίας Θεοτόκου να είναι μαζί σας και με όλους όσους αγαπάτε. Αμήν.